Το χέρι σου τρέμει από τα γεράματα. Το δικό μου είναι πιο σταθερό. Εγώ θα ανάψω τη φλόγα. Μάγκος, πώς βρέθηκες εδώ? Άκου παππούλη και μη με μαλώσεις. Δεν κάνω ανώφυλη θυσία. Σου παίρνω ολόκληρο ασκέρι να συνελέψει μαζί μας το Μεσολόγιο στον ύπνο του. Πώς το έκαμε στο Μάγκο? Γιατί παράκουσες τον παππού σου? Γιατί γύρισες πίσω? Δεν σε παράκουσα παππού. Δεν άφησε το θείο με τη θέλησή μου. Καθώς από τα τείχη μας ρηχτήκαν οι Τούρκοι. Μας χώρισαν. Βρέθηκα κυκλωμένος. Δρόμο για έξω δεν είχα. Γύρισα λοιπόν κατά εδώ και οι Τούρκοι με πήραν στο πίσω. Τότε μου ήρθε μια σκέψη στη μου. Να, είπα, πώς θα πολεμήσω και εγώ απόψε, θα παρασύρω αυτά τα ασκέρια όσο σπίτι με τον παππού μου. Και έτρεχα. Και όλο πλήθυναν οι εχθροί πίσω μου. Μη μου θυμώσεις παππούλη. Ας είναι ευλογημένο το παιδί του Μεσολογγίου. Καθώς ερχόμουν παππού, μέσα στη βουή και στο σάλαβο, άκουγα μια φωνή μέσα μου. Τρέχα μάθω. Αυτό που κάνεις χρειάζεται. Ο παππούς δεν το βρει σωστό. Μου φάνηκε πως ήταν το Μεσολόγιο που μιλούσε. Τι λες παππού, ήταν το Μεσολόγιο? Ήταν το Μεσολόγιο, παιδί. Η φωνή του ήταν πολύ δυνατή. Έκανες καλά που την άκουσες, Μάγκο. Μα ακούστε, σπάσουν τις πόρτες οι αδείκτες και θα μπουν μέσα. Σε λίγο θα είναι πολύ αργά. Πάλι παιδί μου τη βάρη. Ο παππούς δεν είναι άξιο να άφησε εσύ τη φλόγα που θα φωτίσει τον κόσμο και θα μας φέρει τη λευτεριά και το θάνατο.